Παιδιά, επιστρέψαμε με το κανελάκι που έχει μείνει ασάλευτο και ασάλευτο έχει μείνει, παιδιά. Τι έγινε στον 21ο αιώνα? Να σε κουρδίσω? Κούρδισμα. Μπα, το κούρδισμα, όχι. Α, κάτι κάνει και το κούρδισμα, δεν λέω. Κανελά, έλα. Ω, και γατάκι. Πόσες γάτες υπάρχουν εδώ πέρα? Ωχ, κοίτα εδώ τι ψάχνει τώρα. Το φίλο βραχαδί. Οκ. Έλα, κανέλα. Τακατάκ. Ανεφοδιασμός. Πω Θεέ. Έλα, κανέλα. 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 Ωραία, κατεβαίνεις. Όχι, εδώ βρίσκεται και η άλλη ακόμα. Έλα, τώρα πηγαίνουμε μέσα στο σπίτι. Κανέλα. Έλα πιο γρήγορα. Έτσι, μπράβο. Και πάμε τώρα μέσα. Μπράβο, έλα. Και μιας και το ξέρει το σπίτι, σ' αρέσει εδώ? Ωραία είναι. Οκ. Σε λίγο θα κλείσω και το 4ο βιντεάκι. Από αυτήν τώρα μαθαίνετε ότι οι γάτες είναι λέμαργες. Από όλα αυτά τα βίντεο που τράβηξα, μάθατε ότι οι γάτες είναι λέμαργες. Έλα, κανέλα. Πάμε. Γιατί να μην πω τώρα. Πάλι νιαουρίσματα ακούω. Τι γίνεται? Κανέλα. Να σε. Νάτι. Αυτή νιαουρίζει. Η άλλη έμεινε ασάλευτη γιατί είναι την άλλη γάτα. Οκ. Όσο σκοπεύεις να μείνεις εκεί. Αυτή είναι που νιαουρίζει και φοβάται. Κάποιες φοβούνται τους ανθρώπους. Αυτή εδώ. Α, εσύ άρχισε, κανέλα. Η άλλη έχει μείνει ασάλευτη. Κανελίλα. Δεν κοιτούσα εμένα. Όχ, παιδιά. Δύο γάτες κοιτιούνται. Έτσι. Και αυτή. Α, η άλλη χαλαρά ξάπλωσε. Α, εδώ είσαι, κανελούλα. Έρχεσαι αμέσως προς τα μένα, καλό κανελάκι. Κανέλα. Γίτσες. Οκ, έλα να γυρίσουμε σπίτι, γιατί δεν έχω πολύ βίντεο ακόμα. Γεια σου, χοντρή μαυρόγατα. Όπα, συγγνώμη για το κεφάλι.
Κάτσε να μην τη φοβήσουμε. Από ό,τι φαίνεται είναι θηλυκό αρσενικό. Αυτή είναι θηλυκή, η άλλη είναι αρσενική. Οκ. Όπα! Κανέλα! Φοβήθηκες. Αυτή τη φορά τουλάχιστον δεν της πάτησα το πόδι. Οκ. Αυτό ήταν το τελευταίο βίντεο μας. Μπορείτε nothing go. Οκ. Αυτό ήταν το βίντεο με την κανέλα. Δηλαδή τα βίντεο με την κανέλα. Αντίο παιδιά. Και τώρα θα ξαναγυρίσει σπιτάκι της.